Απολύτως τίποτα. Τίποτα απολύτως. Νομίζω ότι μας κορόιδευε. Ξέρεις κάτι. Είσαι ένα πραγματικά λαμπρό μικρό φως. Ευχαριστώ! Γεια σας. Παιδιά, είστε έτοιμοι? Έχεις πραγματικό δέσιμο με αυτό το παιδί, έτσι δεν είναι? Ναι, ήταν ο δάσκαλός μας. Λοιπόν, αυτό είναι πραγματικά ωραίο. Και οποιαδήποτε στιγμή τώρα μπορεί να επιστρέψει παιχνιδιάρικα, έτσι. Απλά να έρθει σφυρίζοντας πίσω από αυτήν την πόρτα και όλα θα είναι τα ίδια. Πραγματικά τέλεια, Είναι μια πιθανότητα. Λοιπόν, τουλάχιστον προσπαθούμε να είμαστε αισιόδοξοι. Αισιόδοξος. Κάποιος να λύσει τον κόμπο στο καλώδιο αυτού του τύπου. Γιατί δεν το βουλώνεις? Γεια. Είμαι πραγματικά τρομαγμένος εκεί, Κίρμπι. Τι θα κάνεις? Θα με ρουφήξει μέχρι θανάτου. Τι είναι το θέμα με εσάς, τέλος πάντων? Φέρεστε σαν να βγήκατε μόλις από τη γραμμή συναρμολόγησης. Τώρα, κατάλαβε το αυτό μέσα στο χρωμιό σου. Μας έχουν παρατήσει. Εγκαταλειφθεί. Αλλά μας αγαπούσε. Ακριβώς. Και λοιπόν, είναι παιδί. Έχει οικογένεια. Αυτοί μετακομίζουν και αυτός μετακομίζει. Είναι πακέτο. Αλλά ίσως είναι Δεν πρόκειται να όλοι. επιστρέψει. Ξεκάθαρα και απλά. Αλήθεια. Του μίλησες πρόσφατα ή κάτι τέτοιο? Μπορεί να φτάσουν ανα πάσα στιγμή. Το νομίζεις? Δεν μιλάω σε εσένα. Όλοι σας μαζί πρέπει να έχετε συνολική ισχύ 5 βατ. Ίσως και λιγότερα. Έχουν περάσει χρόνια. Είναι ώρα για παλιοσίδερα. Λοιπόν, μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Δεν πρόκειται να χάσουμε την ελπίδα Αυτό μας. είναι πραγματικά συγκινητικό, Τόστ. Θα με κάνεις να κλαίω σαν μωρό από στιγμή σε στιγμή. Νομίζω ότι ζηλεύεις. Σίγουρα. Ζηλεύω ένα τσούρμο ηλίθιους. Ηλίθιους. Ναι, γιατί ο αφέντης ποτέ δεν έπαιξε Επειδή μαζί είσαι σου. κολλημένος σε έναν τοίχο. Ξανά άφηνε ανόητη στατική. Νομίζεις ότι δεν ξέρω τι συμβαίνει εδώ μέσα? Ξέρω τι γίνεται σε αυτό το εξοχικό. Είναι μια συνωμοσία και όλοι εσείς οι χαμηλής ισχύος συμμετέχετε. Μόνο και μόνο επειδή μπορείτε να κινείστε. Νομίζετε ότι είστε καλύτεροι από... Δεν είμαι ανάπηρο! Δημιουργήθηκα για να κολλάω σε έναν τοίχο! Μου αρέσει να είμαι κολλημένος σε αυτόν τον χαζό τοίχο! Δεν φταίω αν το παιδί ήταν πολύ κοντό για να φτάσει τους διακόπτες μου! Είναι τα γενέθλιά μου! Όχι! Περίμενε! Έκπληξη! Ένα ψυγείο! Καημένος κλιματιστικό. Δεν ήξερα ότι θα το πάρει τόσο βαριά. Λοιπόν, Ήταν ούτως ή άλλως ανόητος.